πριν λίγο, αρκετό καιρό, που είχα δοκιμάσει την Dubai του Εγκαρπό, μου είχατε πει να δοκιμάσω την Lotus Dubai Εγκαρπό. Biscoff, Speculous, όπως το λέει ο καθένας. Και εντάξει, επειδή δεν παίρνω συνέχεια σοκολάτα Εγκαρπό, αν και θα ήθελα, τι πήρα επιτέλους και ήρθε η ώρα να κάνουμε taste test. Πάω να φέρω το μαγικό σακουλάκι. Σακαλάκα. Είναι αυτό εδώ. Εννοείται ότι έχει μέσα και από την κανονική Dubai, γιατί δεν κάνουμε μισές δουλειές. Αλλά αυτή την έχουμε δοκιμάσει. Ξέρουμε ότι είναι πολύ καλή. Πιάτο, μαχαίρι. Unboxing. Unboxing. Οκ, έχει εδώ πάνω λίγο τύπου από αυτό το μπισκοτάκι τριμμένο και είναι χοντρούλα σαν την άλλη. Θα την κόψω φυσικά στη μέση για να δούμε και το cross cut. Ωραία, άρα πρέπει να έχει κανταΐφι και αντί για πραλίνα φιστίκι έχει πραλίνα Speculous, Lotus, όπως το λέμε. Η στιγμή της αλήθειας. Δυστυχώς δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Συμβαίνουν τα εξής τεινά. Ένα, μου φάνηκε αρκετά βαριά. Το φιστίκι θεωρώ ότι δίνει μια φρεσκάδα που βοηθάει να δέσουν οι υπόλοιπες γεύσεις που είναι σίγουρα βαριές. Δηλαδή και το κανταΐφι και η σοκολάτα απ' έξω γιατί είναι γάλακτος. Οπότε αυτό εδώ χάνεται. Και δύο, νομίζω ότι γενικά δεν είμαι τέρμα φαν Speculous, είμαι φαν του Lotus συγκεκριμένα. Δηλαδή το Biscoff. Και όποτε έχω φάει απλά Speculous γεύση τύπου imitation από αυτή τη μάρκα, δυστυχώς δεν μου έχει αρέσει. Εντάξει, δεν θα την πετάξω, θα τη φάω, αλλά δεν νομίζω ότι θα ξαναπάρω. Θα προτιμήσω την Dubai. Παρ' όλα αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ το άτομο που είχε προτείνει να τη δοκιμάσω, γιατί υπήρχε μια μεγάλη πιθανότητα να μου αρέσει και αυτή. Και αν έχετε και άλλες προτάσεις, μπορείτε να μου τις γράψετε.